Λοιπόν, γεια σας. Σήμερα θα πάμε να μαζέψουμε έναν αφεσμό ή αλλιώς πουλάκι, δηλαδή μια βασίλισσα η οποία έφυγε από το μελισσοκομείο και έχει ανεβεί επάνω σε ένα δέντρο. Λοιπόν, αλλά όμως κάθεται επάνω στον κορμό του δέντρου, δεν κάθεται δηλαδή σε ένα κλαδί ώστε να το μαζέψουμε κουνώντας το κλαδάκι κτλ. Κάποιοι μάλιστα αναφέρανε ότι χρειάζεται καπνό και ότι καλό είναι να το καπνίζουμε κτλ. Συνήθως όταν το πουλάκι το μαζεύουμε δεν χρειάζεται καπνό, σχεδόν δεν τσιμπάει δηλαδή καμία μέλισσα, ίσως γιατί είναι σε μια φάση η οποία όλες οι μέλισσες κουβαλάνε όλα τα πράγματά τους, ας πούμε έτσι, είναι έτοιμες για να εγκατασταθούν κάπου, γεμάτες με μέλι, γεμάτες με κερί, γεμάτες με νερό, με διάφορα πράγματα, εν πάση περιπτώσει, που χρειάζεται για να ζήσει κάποιος μέχρι να εγκατασταθεί σωστά σε ένα σπίτι. Βέβαια όχι άνθρωπος, έτσι, αλλά μέλισσα. Λοιπόν, εδώ τώρα θα δούμε πως είναι το μελίσι. Είναι το μελίσι πάνω στον κορμό. Δηλαδή βλέπετε ότι ο κορμός του δέντρου είναι εδώ και συνεχίζει επάνω το μελίσι. Οπότε αντιλαμβάνεστε ότι δεν είναι ένα κλαδάκι, δηλαδή να ήταν κάπου εδώ, να πάρεις το κλαδάκι αυτό, να το κουνήσεις, να πέσει κάτω. Είναι πάνω στο κυρίω μέρος του κορμού. Σε αυτή την περίπτωση μπορούμε να κάνουμε δύο πράγματα. Με κάτι σαν σέσουλα ή με το χέρι μας, δηλαδή να πάρουμε τις μέλισσες έτσι σιγά σιγά, έτσι, να τις βγάλουμε κατά αυτόν τον τρόπο, το οποίο πράγμα και αυτό είναι αρκετά δύσκολο και θα μας καθυστερήσει ακόμα περισσότερο. Γι' αυτό τι θα κάνουμε? Θα πάρουμε την κυψέλη κοντά μας, θα πάμε από την πλευρά που έχουμε τη μεγαλύτερη ορατότητα, που τέλος πάντων μας επιτρέπουν τα κλαδιά να δουλέψουμε. Λοιπόν, ωραία. Έχουμε λοιπόν εδώ μια κυψέλη με 5-6 τελάρα μέσα και εδώ είναι το μελίσι μας. Τι θα κάνουμε τώρα? Θα παίρνουμε τα τελάρα από εδώ ένα-ένα, έτσι, και θα τα βάζουμε, θα τα τοποθετούμε δίπλα στο μελίσι, που θέλουμε να μαζέψουμε. Λοιπόν, αυτές σιγά σιγά θα αρχίσουν να ανεβαίνουν πάνω, όπως τις βλέπουμε εδώ ήδη. Οι μελισσούλες μας αρχίζουν και ανεβαίνουν πάνω σε τελάρο. Προσπαθώ να κρατήσω το κινητό καλά για να είναι πιο εμφανές. Βλέπετε ότι σιγά σιγά αρχίζουν και μετακομίζουν, Εντάξει, αυτό είναι ένας καλός τρόπος όταν το μελίσι μας είναι πάνω στον κορμό. Δεν χρειάζεται ο καπνός, είναι κάτι περιττό. Εντάξει, μια μάσκα να φοράμε. Τώρα εγώ έβαλα και τα γάτια γιατί θεώρησα να δείξω και τον πρώτο τρόπο, που είναι πιο δύσκολος. Αυτός είναι πιο εύκολος, έτσι. Το τελάρο το χρησιμοποιούμε και όταν είναι πολλές φορές ψηλά το μελίσι. Όταν το μελίσι είναι ψηλά, το δένουμε σε ένα ιστό. Εγώ το δένω από ιστό που βιδώνουν τις λάμπες οι δήμοι και οι κοινότητες, μάκτρο δηλαδή, ανοιγόμενο, έτσι. Λοιπόν, και κρατάμε το τελάρο ψηλά με ένα σκηνάκι και τοποθετούμε και αυτό σιγά επάνω στο... Λοιπόν, το παίρνουμε το τελάρο τώρα, έτσι, έχει μείνει κι άλλος πληθυσμός εδώ. Το τελάρο όμως είναι γεμάτο με πληθυσμό. Το βάζουμε μέσα, εντάξει, το βάλαμε μέσα. Παίρνουμε ακόμη ένα κεράκι, να το βάλουμε και αυτό εδώ. Καλό είναι να το στηρίξουμε κάπου. Καλό είναι κάπου να το στηρίξουμε, έτσι, ωραία. Έχει καθίσει μόνο του τώρα και μπορούμε να το δούμε καλύτερα. Εντάξει.
Εδώ είναι οι μελισσούλες μας, εδώ είναι οι μελισσούλες που προσπαθούν και ανεβαίνουν. Αυτός λοιπόν είναι ένα καλός τρόπος για να περισυλλέξουμε το μελισσάκι όταν είναι πάνω σε μέρη του δέντρου τα οποία δεν είναι κινητά, δηλαδή δεν είναι ένα κλαδί, αλλά είναι ένας κορμός όπως είναι σε αυτή την περίπτωση. Ανεβαίνουν σιγά σιγά, έτσι δεν πρέπει να βιαζόμαστε, να το πάρουμε όλο το μελισσάκι. Οι άλλες είναι μέσα.